εσέναν, Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα από πάνω των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, οποιηθέντα, ομοούσιον τον Πατρίδιου τα πάντα γέννητα. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέρα σωτηρία, κατερθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας του Παθέρου και αναθρονήσαντα. Σταυρωθέντα εκ ερημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα και αναστάτα την τρίτη ημέρα καταστραφάς και ανερθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενα δεξιόν του Πατρός και πάλι ερχόμενο να δώσεις πριν ζώντας και νεκρούς που της βασιλείας σου και σε τέλος και εις το πνεύμα το Άγιο, τον Κύριο, τον Ζωοποιόν, το εκ του Πατρός εμπορευόμενο, το Συμπατρί και Υιό σου προσκυνούμενο και συνδοξαζόμενο, το λαβήσαν διά των προφητών. Εις μίαν Αγία, Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Adonai,
свете, вечности, некои за руку, što dodariš, blagosloviš i osvestiš, da vodiš, dade se svim učenicima i apostolima rečeš. Primite, ovo je telo moje, koje se radi vas lomi, za opuštenje grehova.